Πάει αυτός να πάει Βαγγελία ρε. Αλλά πάω να ξέρεις τι λέει. Βαγγέλο με. Γιατί είχαν έρθει να παραγγείλουν. Βαγγέλο με. Τι θα κάνουν. Αυτό το λέει άλλη. Ψηλός το έκανε αυτό. Ναι πάντα. Βαγγέλο με. Στρωμάζει γιώνα. Είναι μαλάκας δηλαδή πάω εγώ να πάω παραγγελία. Πολύ μαλάκα. Κάτσε πάω εγώ να πάω παραγγελία. Του λέω τι θα πιούμε. Ναι. Άμε μπυρίτσα. Του λέω έχουμε άμψελ κάινια στο κουτάκι και βαρελίσσα άμψελ στο ποτήρι. Εντάξει, φέρε ένα μπουκάλι. Ουα, λέω εγώ. Εγώ του λέω αυτά έχουμε. Ξαναλές εσύ. Και πάλι εγώ ρε. Του λέω έχουμε άμψελ. Και ο τέτοιος τι κάνει ρε αυτό της. Μου πατάει στο πόδι. Τρελαίνομαι εγώ ρε. Και του λέω πάλι. Έχουμε άμψελ κάινια στο κουτάκι και βαρελίσσα άμψελ στο ποτήρι. Μου λέει εντάξει παιδί μου, μας τα είπες. Φέρε ένα μπουκάλι. Ουα, λέω εγώ, τι γίνεται. Τρελάθηκα εγώ. Πάλι εδώ που κάνω την πουδάμια μου. Πού είμαστε στο σχολείο. Και λέω πάλι εγώ. Έχουμε άμψελ κάινια στο κουτάκι και βαρελίσσα άμψελ στο ποτήρι. Εντάξει μου λέει. Μας άλυσες, φέρε ένα μπουκάλι. Λέω εγώ. Άνθρωπε μου δεν έχω πέσα μπουκάλι. Άλλα λέω, άλλο μου δείχνω. Μαζί έφταξες ρε μαλάκα. Εσύ έφταξες, δεν πρέπει να το πεις. Δεν έχουμε μέσα μπουκάλι άνθρωπε μου. Έχουμε κουτάκια, άμψα και χάρηκα. Μα εγώ του λέω ότι έχουμε. Όπως δεν του λες. Το ξαναλες τα ίδια. Έχουμε άμψελ κάινιαν στο κουτάκι Ξαναλες τα ίδια. και βαρελίσσα άμψελ στο ποτήρι. Και μου λέει εντάξει παιδί μου γιατί μας άλυσες φέρε ένα πλωμάρι. Λέω εγώ, τι γίνεται, κάνα μου την πουτάνα μου. Εντάξει, ο άλλος κουράστηκε μαλάκα. Επειδή είμαι πόδιος, αλλά όχι τόσο. Κατάλαβε ότι δεν είναι και μπουκάλι, σου λέει φέρε ένα πλωμάρι. Έλα, γεια μας. Τι μαλάκας. Είσαι και πολύ μαλάκα. Μήπως, λέω τώρα, μήπως. Πάει ο άλλος. Είδες καταλάβω στα κλειδιά. Πάλι. Περίμενε. Τι λέει ο άλλος. Τι ήθεσαι άλλο. Πάει ο Γαξίδης μια μέρα. Όχι, πήγαινε μέσα, πήγαινε να πάει πήρα μέσα. Πάει ο Γαξίδης, λέει στο τέτοιο ρε, στη Διεφάδα. Και ξέρεις, δεν είχαν παρέες τέτοια, έρχεται μια παρέα. Και του λέει τόσο Γαξίδη, πήγαινε πάει μια παραγγελία και βαριέμαι. Του λέει Γαξίδη, εντάξει, λέει, πάω. Πάει ο Γαξίδης, όπως ήταν ο άλλος με την κομμένα. Ρε εσύ αυτή η καρέκλα, τι πάει έτσι μπροστά πίσω. Καλησπέρα λέει. Οπα. Mówiłem, chciałem gdzieś to. Δώσ' τα όλα. Και πάει αυτό στην παρέα. Για ένα ζευγάρι, ρε. Ναι. Και πάει, γιατί του λέει στο ετός, πήγα να πάρει παραπαλία. Γιατί βαριέμαι. Εντάξει λίγο, εσείς, πάω εγώ. Αγαμά όλα. Πάει εκεί και λέει. Έχουμε σαρτέλα ψητή, έχουμε κοριάτικη, έχουμε ντομάτα, έχουμε το απόδι ψητό. Συγγνώμη. Του λέει ο πελάτης ρε. Εντάξει λέει φέρε ένα κοριάτικη. Το ξέρουμε αυτό είναι παλιά. Αυτό το ξέρουμε το Γαξίδη είναι παλιά. Φέρε μια κοριάτικη λέγει έτσι παπα. Γιατί πάει αυτό σε πέδε. Λες έπαιζε, λες έπαιζε. Και του λέω εγώ ρε, όταν πας παρέα δεν ήμουν κοριάτικη. Για να μην λέει έτσι ρε. Και του λέω έχουμε ρε. Άμα θες. Τα κάνω έτσι. Δεν παίζει ρε. Εγώ που πάω, το σκιάζομαι και λέω ένα κοριάτι. Είναι σεριτός.
Πού θέλει κορεάτικη μου λέει. Να πάω να παίξω λίγο, εντάξει. Όχι του λέω, δεν σου λες εσένα. Αλλά το σκέφτομαι μήπως Μήπως. θέλει κανείς κορεάτικη. Είσαι και πολύ μαλάκας. Είσαι και πολύ μαλάκας. Ναι, σε κάνω. Αρκεί μαλάκας. Λέω εγώ τώρα, λέω μήπως. Ανδρέας. Ξέρεις. Το ξέρω, ναι. Ξέρεις ποιος είναι ο Ανδρέας. Α, τώρα δεν Δεν ξέρω. είναι μαλάκας. Είναι πολύ μαλάκας. Είναι 17 χρονών Πόσο είναι? Α, ο μικρός. και δεν ξέρει τι κάνει. Ξέρεις, Όχι. ξέρεις τι κάνει. Όχι. Δεν ξέρεις. Όχι. Κάνει μαλακίες. Πες τα. Οι γονείς σου δεν ξέρεις τίποτα. Τι? Οι γονείς σου δεν ξέρεις τίποτα. Τι δεν ξέρει τίποτα? Μαλακίες. Ναι, για πες. Τι μαλακίες κάνει. Ξέρεις τι μαλακίες κάνει. Μήπως δεν είναι ναρκωτικά. Επειδή ξέρεις. Ανάβει, έρχεται η μάνα της και λέει πού είναι το παιδί μου, τι να του πούμε. Τι να του πούμε. Όταν δεν είναι καλά. Ότι κάνει πάφα πουφά. Τι να του πούμε. Το λέω, στα αρχαία μου. Τι κάνει το παιδί. Μια χαρά. Τα κάναμε όλα. Και έτσι, άλλη θα πεις. Έλα, γεια μας. Η ώρα είναι 3. Εμείς θα κοιμηθούμε σήμερα. Θα μου πάω να γίνω. Κάτσα μαύρο. Τι κάνω. Κάμας. Περίμενε. Οπα, πάμε λίγο. Αυτά είναι. Γεια σου ρε Εφη. Γεια σου ρε Εφη. Έφη. Εφη Θόδου. Τι ξέρεις την Έφη. Την Εφη Θόδου. Γκόμενα. Όχι, δεν είσαι από την Τέγο, ξέρεις. Όχι. Τι σχέση έχει με την Τέγο. Έχω μια φίλη ρε. Εφη Θόδου ρε μάνα τρέχοντα. Α, έχω μια φίλη από την Τέγο. Δεν παίζεις, δεν παίζεις. Δεν παίζεις ρε φίλε μου. Πάω εγώ παραλία ρε. Έλα γεια μας, έλα γεια μας. Ήμουν το γραφείο ρε. Πάω εγώ παραλία. Και με μπήρες ρε, γιατί είχε beach party. Ναι, δεν πας μέσα να φέρεις καμία μπύρα. Τρεις DJ. Δεν πας μέσα να φέρεις καμία μπύρα. Κάτσε λίγο να σε πω ρε. Α, αυτό θα μου το πεις. Ήταν 3 DJ. Ναι. Και παίζανε μουσική εκεί, πολύ μουσική ρε. Αλλά εμείς ήρθαμε να πιούμε, να ξεκάσουμε το μαγαζί ρε μόνο. Να είμαστε ελεύθεροι ρε, ξέρω ότι να μην σκεφτόμαστε ότι αύριο δεν έχουμε ρε. Να είμαστε ηρεμοί ρε. Γιατί είμαστε γαμίσαν το μαγαζί εκεί. Και τι κάνω εγώ ρε. Βλέπω κάποιες που κάπνιζανε, φασί. Ναι. Και πάω εγώ. Τους βλέπω εγώ Αλμπανός ρε. Δεν υπάρχει άλλο. Ναι. Και λέω εγώ, αδερφέ. Θα κάνουμε μια τσούρα. Όχι ρε μαλάκα. Ναι, πάρ' το λέει, όλο δικό σου. Τι κάνω εγώ, κάνω. Ήρθε ο Γαναξίδης. Και μου λέει, τι κάνεις. Αδέρφια του λέω ρε. Από πόντις του λέω. Α, τι λέει, μιλάει ρωσικά όλος ρε. Λέει, τι λέει μου λέει εμένα. Λέω, Γάξη, τι λες λέω. Αδέρφια λέω, Αλβανία, από τη Ρωσία. Ναι. Έλα μαλάκα, πες μου, ναι. Και κάνει ο Τζούρα αυτός, ο Γαξής. Και φεύγουν τα παιδιά, ρε. Και μου λέει, τα παιδιά που κάνει, παιδιά. Του λέω, δεν τους ξέρω, του λέω. Βα, μου λέει, δεν τους ξέρεις. Πάλι βα. Ναι. Δεν τους ξέρεις, μου λέει. Ναι, του λέω. Και πώς πήγαμε και ήπιαμε. Σταμάτα, του λέω. Εγώ θα τα κάνω άλλο. Βάλε, αλήθεια μου λέει. Εγώ νόμιζα ότι ήταν οι φίλοι. Όχι, του λέω, τους βρήκα.
Mulher, verdade, cara. Força a camisa branca da esse. Deve ser. Que rimas. Allez,